Ό,τι καλό να έχετε στη ζωή σας, έτσι, και ό,τι καλό να σας έρθει στην αγκαλίτσα σας, κάπως έτσι. Λοιπόν, έχω λίγο track, έτσι, είμαι λίγο, έτσι, έχω λίγο track. Λοιπόν, αυτό που έχω να σας πω, μου ήρθε κάποιο δέμα στο σπίτι μου, δεν το περίμενα και με είχε πάρει τηλέφωνο η αδερφή μου, μου λέει, Βαλάτη, μου λέει, σου έχω στείλει, μου λέει, ένα δέμα. Όταν ήρθα, δεν ήμουν σπίτι, έτσι, και το είδα πάνω στο κρεβάτι μου. Θα σας το δείξω τι έχω δίπλα μου. Και βασικά αυτά εγώ τα συγκεκριμένα ήθελα να τα πάρω, ήθελα να τα αγοράσω. Εν τέλει, ποια είναι το όλο το θέμα? Δεν θα πάρω, έτσι, δεν θα πάρω. Και μου λέει, σου έχω ένα δέμα, μου λέει, απάνω στο κρεβάτι, θα το δεις και θα σου αρέσει. Εν μεταξύ, η αδερφή μου δεν μένει εδώ, μένει Χανιά. Είναι και αυτή και στο YouTube. Είναι μια κοπέλα, δηλαδή, παράδειγμα, όπως όλοι οι YouTuber που παίζουν παιχνίδια, παίζουν διάφορα. Λοιπόν, να μην καθυστερώ το live. Και το βλέπω τώρα για πρώτη φορά, το παίρνω στην αγκαλιά μου. Υπόψη, αυτό τώρα που βλέπετε εδώ, μην νομίζω ότι είναι από πήγε στο Μουστάκα και πήρε κάποιο παιχνίδι. Λοιπόν, ρε την παλαβή, τι μου στείλε. Τώρα που πιάνω τη τσάντα, πάω καλά. Μα την Παναγίτσα, παιδιά, κάτι μου στείλε, δηλαδή, κάτω τα ανοίξω. Μου έχει γράψει και ένα σημείωμα, δεν ξέρω αν φαίνεται, διαβάστε το, τι λέει. Έχω λίγο τώρα. Μου βάλει και χαρτενία πάνω εδώ, παιδιά. Έχει βάλει και χαρτενία. Θα το δω. Πλάκα κάνεις. Μου κάνεις πλάκα τώρα, αδερφούλα. Τι είναι αυτό? Δείτε εδώ τι μου στείλε. Δείτε εδώ. Αλλά το μόνο πράγμα ποιο είναι? Έκοψε το καλώδιο. Έκοψε το καλώδιο από εδώ. Εντάξει, δεν με απασχολεί εμένα. Αυτό εγώ το φτιάχνω και μόνος μου. Αυτό εδώ πέρα. Λείπει ένα καλωδιάκι από εδώ πέρα που ενώνει στο υπολογιστή, σε λάπτοπ. Ένα τέτοιο ήθελα να πάρω κι εγώ. Μάλιστα. Δεν με απασχολεί αυτό. Εντάξει, αυτό φτιάχνεται, δεν με απασχολεί. Ήθελα να πάρω ένα τέτοιο πληκτρολόγιο. Λοιπόν, το καλύτερο τώρα μου το έχει στείλει. Ναι. Ιδού. Θα σας δείξω και το άλλο τι μου στείλε. Θα σας πει το άλλο τι μου στείλε. Ιδού, η αδερφή μου τι μου έστειλε. Ρε την παλαβή, τι είναι αυτά που μου στείλε, ρε παιδιά, τι είναι αυτά? Και να φανταστείτε τέτοια ακουστικά ήθελα να πάρω. Μέσα στο μυαλό μου είναι, αδερφούλα, αν είσαι μέσα στο TikTok και μ' ακούς, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά που μου στείλες. Έχει και μικρόφωνο, έτσι. Εντάξει, δηλαδή, άθικτα ρε παιδιά, άθικτα καινούρια. Και κάτι άλλο να πω, κάθε χρόνο μου έχει πει, όταν είχα μιλήσει την προηγούμενη εβδομάδα μαζί της, αλλάζει κάθε χρόνο και κάθε μήνες να το πω και έτσι, ακουστικά και αλλάζει και παίρνει άλλα, τα πετάει, τα δίνει σε άλλους. Δείτε εδώ τι μου στείλε. Θα να ξετυλίξω το καλώδιο. Ωραία φίλε, αυτό πρέπει να είναι μακρύ. Αυτό πρέπει να είναι πάρα πολύ μακρύ. Για κάτσε. Το κόβω πολύ μακρύ. Για κάτσε.
Δηλαδή, εγώ με αυτά θα στριμάρω και θα παίζω, θα είμαι σε απόσταση, ρε παιδιά. Πού θα είμαι? Σε τόση απόσταση δηλαδή θα είμαι εγώ. Τέλος πάντων. Αδερφούλα μου, χίλια ευχαριστώ για τα ακουστικά που μου στείλες. Θα τα δοκιμάσω σε λάπτο. Τα είδα τα ακουστικά. Θα τα δοκιμάσω σε λάπτο. Να δω πώς παίζουνε. Και θα σε πάρω τηλέφωνο να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Παιδιά, δείτε εδώ τι μου έστειλε η αδερφή μου η Παλαβή. Έτσι, δηλαδή δεν έχω λόγια να της πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Δείτε εδώ. Και ένα μάτσο καλώδιο. Δηλαδή κοίτα εδώ, θα είμαι σε απόσταση να κάτσω να στριμάρω, να παίζω με τα ακουστικά. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Λοιπόν, αυτά θα τα δοκιμάσω κάποια στιγμή που θα πάρω το λάπτοπ στα χέρια μου και θα με δείτε και από εκεί, γιατί το λάπτοπ έχω πάρει κάποιο άλλο, ένα Turbo X καλό μηχάνημα. Είναι λίγο μεταχειρισμένο, αλλά είναι σε καλή κατάσταση, δεν είναι καινούριο, είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Θέλει λίγο κάποιο φτιάξιμο. Θα το έχω πιστεύω μέσα στη βδομάδα αυτή. Αν όχι μέσα στη βδομάδα αυτή, θα πάρει κάποιους μήνες για να φτιαχτεί το λάπτοπ, γιατί εντάξει πρέπει να γίνει και κάποιο format, να αλλάχτεί από μέσα η μνήμη, να αλλάχτεί από μέσα σκληρό δίσκος και πολλά. Λοιπόν, αυτό εδώ από ό,τι πιστεύω είναι το καλωδιάκι του πληκτρολόγιου. Έκατσε και κόψε το καλώδι ρε παιδιά, αν είναι δυνατόν. Τι να πω. Εντάξει, δεν είναι τίποτα για μένα αυτό. Αυτό παίρνει στο κολλητήρι και το ξενενώνεις πάλι. Εντάξει. Αλλά αυτά τα συγκεκριμένα ήθελα να τα αγοράσω. Ήθελα να τα πάω να τα αγοράσω. Ξαναδείτε πάλι. Θα δείξω πάλι. Να δείτε τι μου στείλε. Αυτό θα το πω κι εγώ, γιατί το λένε όλοι οι YouTuber. Ακουστικά Gaben. Κάπως έτσι το λένε. Δείτε εδώ. Δεν ξέρω αν έχετε τέτοια ακουστικά, αλλά αυτά τα συγκεκριμένα εγώ ήθελα να τα πάρω. Δείτε εδώ. Δείτε τα, παιδιά. Είναι... Δηλαδή θα τα δοκιμάσω, να δω πώς παίζουν στο κινητό μου και μετά θα τα δοκιμάσω και σε λάπτοπ. Αφού πρώτα θα πάω για να φτιάξω με το λάπτοπ μου. Δείτε. Το μόνο που θα πω στην αδερφούλα μου, στην Νεκταρία, θα πω και το όνομά της. Ένα μεγάλο ευχαριστώ αδερφούλα, πάρα πολύ που μου στείλες αυτά τα δωράκια. Και εγώ από τη δικιά μου τη μεριά θα κοιτάξω να σου στείλω και εγώ δωράκι. Θα σου στείλω και εγώ ένα δωράκι, θα σου στείλω όχι μόνο ένα, θα είναι 4 τα δωράκια. 4. Λοιπόν, βλέπω μπαίνουν μέσα άτομα, την καλησπέρα μου σε όλα τα άτομα που μπαίνουν μέσα και τα φιλιά μου πάρα πολύ. Φιλάκια. Παιδιά δεν έχω λόγια. Αυτό που είδα και μου στείλε η αδερφή μου, όταν μου το έστειλε ήθελα να το κάνω video unboxing, αλλά δεν είχα ώρα μπροστά μου να κάτσω να κάνω κάποιο video unboxing στα συγκεκριμένα πράγματα που μου στείλε η αδερφή μου, και το έκανα σήμερα το live. Θα το έκανα στο Facebook, αλλά το έκανα στο TikTok. Λοιπόν, δεν κάτσαμε κάτι άλλο. Αυτό τώρα πέσει να έχει και φωτισμό. Λοιπόν, θα πω κάτι άλλο. Σε φάση το πληκτρολόγιο, αν έχει κάποια ζημιά, δεν θα χρειαστεί να το πάω σε κάπου, να το πάω για φτιάξιμο, να του κάνω κάποιο service. Θα το σινιάρω μόνος μου. Θα δω τη ζημιά που έχει και θα το φτιάξω μόνος μου. Αλλά αδερφούλα μου, δεν έχω λόγια για αυτό που μου στείλες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το δωράκι σου. Θα κοιτάξω να τα σινιάρω, να τα συνδέσω και να μείνω ευχαριστημένος με τα δωράκια που μου στείλες. Λοιπόν, έχει και στράκια. Από πίσω έχει πλαστάκια που το βάζεις κάπως έτσι, ξέρω εγώ.
πολύ καλά. Για να τα δω πώς είναι να πάμε ρε παιδιά, να τα δοκιμάσω. Θα χαλάσω λίγο το μαλλί μου, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Από εδώ θα μιλάω με το μικρόφωνο. Και εδώ έχω τα ακουστικά που θα ακούω το παιχνίδι, που θα μπορώ να μιλάω με κοπέλα, με κάποιον φίλο, έτσι. Που είναι λίγο μεγάλα. Θα τα δοκιμάσω σε κάποιο παιχνίδι. Αν θα δοκιμάσω να μιλήσω με κάποια κοπέλα, να μιλήσω με κάποιον φίλο μέσω στο Facebook, στο Instagram και σε όλα τα δικτυακά, έτσι. Άθικτα είναι. Μεταξύ έχει πάνω και μεταλλικό σίδερο πάνω από ό,τι βλέπω. Άθικτα είναι. Λοιπόν, παιδιά, ένα μπάτσο καλώδιο έχει εδώ πέρα. Δείτε εδώ τα πραγματάκια που μου στείλε η αδερφούλα μου. Δείτε εδώ. Δείτε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά που μου έστειλες, αλλά και εγώ από τη δικιά μου τη μεριά θα κάνω ό,τι καλύτερο να σου στείλω, να σου αρέσει πάρα πολύ η αδερφούλα μου. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους που μπήκατε μέσα για να δείτε αυτά τα πραγματάκια εδώ, έτσι. Και πάλι καλή χρονιά να έχετε. Πιστεύω το νέο έτος που έχει έρθει μάλλον, έτσι, πιστεύω να μας φέρει κάτι καλό, όχι μόνο σε μένα, σε όλο τον κόσμο, να φέρει κάτι καλό, να μας φέρει χαρά, το μόνο πράγμα. Και όσοι είμαστε τσακωμένοι με άτομα δικά μας, να σας πω κάτι, μιλήστε τους. Άκουμε σας λέω, μιλήστε τους. Μην κρατάτε κακία. Μιλήστε στα αγαπημένα σας άτομα που είσαστε λίγο τσακωμένοι. Εντάξει, λοιπόν, καλοί μου φίλοι, αυτά με το live μου. Αυτό τώρα το live, τώρα θα το κλείσω. Θα πάρω το live από το TikTok και θα ανέβει προς τα δικτυακά μου που έχω. Λοιπόν, τα φιλιά μου πάρα πολύ. Αδερφόλα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου κάνεις αυτό το δωράκι. Κλείνω εδώ παιδιά και καλή συνέχεια, και εγώ θα σας πατάω καρδούλα μέσα στο TikTok. Λοιπόν, και καλή συνέχεια και τα λέμε. Γεια σας.